Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε FIFA 22 και θα κάνουμε shoot στον Κουρτουά. Συγγνώμη. Και θα μου μετρήσετε στα σχόλια πόσα γκολ πιστεύετε ότι θα βάλω. Εγώ πιστεύω ότι θα βάλω περίπου 12 ή 13. Γράψτε μου και στις κάτω σχόλια και θα κάνουμε και πέναλτι και φάουλς και shoot εκτός περιοχής και shoot εντός περιοχής. Τώρα πάμε ένα τέτα-τέτ. Γκολ. Πρώτο τέτα. Θα κάνουμε 3 από το καθένα. Πρώτο τέτα-τέτ. Το δεύτερο το έπιασα. Πάμε ένα τελευταίο τώρα. Για να δούμε. Και μετά πάμε σε πέναλτι. Γκολ. Τώρα παιδιά πάμε σε πέναλτις. Και θα εκτελούμε πέναλτι στον Κουρτουά. 3. Πάμε πρώτο. Γκολ. Πρώτο πέναλτι γκολ παιδιά. Πάμε τώρα στο επόμενο. Που θα είναι έξω. Το έβγαλε. Δεν πειράζει. Τώρα πάμε και για το τελευταίο πέναλτι. Και μετά πάμε σε φάουλς. Γκολ. 2-1 μέχρι τώρα, 2-0 συνολικά νικά τον Κουρτουά. Τώρα πάμε για φάουλς μέσα αυτόν εδώ το μικρό τον κύκλο. Ωραία. Πάμε πρώτο φάουλ. Καλό. Πρώτο το χάσαμε. Πατ' είναι αυτό. Οκ, το χάνω. Το χάνω γιατί εμείς θέλουμε φάουλ, συγγνώμη. Ωραία. Πάμε τώρα και το δεύτερο, το οποίο θα το κάνουμε τέρμα χάμα. Γκολ. Όχι δοκάρι. Γκολ. Τώρα πάμε και για το τελευταίο που πιστεύω ότι θα το χάσω. Για να δούμε. Δοκάρι. Δεύτερη ευκαιρία και γκολ. Πλάκα κάνω. Πήγε δοκάρι, το χάσαμε. Τώρα πάμε σε σούτ εκτός περιοχής και εκτός τέτοιου. Πάμε. Πρώτο. Λάθος. Τώρα πάμε στο δεύτερο. Γκολ. Και τώρα πάμε και στο τρίτο και μετά θα κάνουμε σούτ μέσα στην περιοχή. Αλλά όχι τέτα-τέτα. Όχι. Τώρα πάμε σούτ. Αλλά έτσι. Αυτό δεν είναι τέτα-τέτ. Και τώρα πάμε εδώ πέρα και το σουτάρουμε και το βάζουμε. Πολύ καλό Κουρτουά είναι. Είναι για μένα το καλύτερο τέρμα του FIFA 22. Και τώρα θα πρέπει να το βάλουμε από εδώ. Και πιστεύω θα το βάλω. Ξέχασα να σας πω ότι κάνετε μία εγγραφή και ένα like για να βλέπετε περισσότερα FIFA βίντεο και άλλα πολλά βίντεο FIFA. Τώρα πάμε από εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Το κοκκίνησα. Τώρα δεν πρόκειται να μπει. Και τώρα πάμε και το τελευταίο σουτ που είναι αυτό εδώ. Πάμε. Έξω. Αυτά για σήμερα. Κάντε ένα like και μια εγγραφή για να δείτε περισσότερο FIFA.